Παστούρματόπιτα. Μία πίτα από την Κεσάρια. Υλικά για σκεύος 35 επί 25 εκατοστά. 12 φέτες παστούρμα. 350 γραμμάρια κασέρι σε φέτες ή τριμμένο. 6 φύλλα κρούστας. 2 ώριμες σφιχτές ντομάτες. Μισό φλιτζάνι, ανάμεικτο ελαιόλαδο και λιωμένο βούτυρο. Μία κουταλιά της σούπας παπαρουνόσπορος και σουσάμι. Με μαχαίρι αφαιρούμε το τσιμένι από τον παστούρμα, δηλαδή την κόκκινη πάστα που περιβάλλει το αλατικό. Αν θέλετε να βλέπετε περισσότερες συνταγές, κάντε εγγραφή στο κανάλι του Φοντουρίσμου. Γράψτε μας στα σχόλια τις εντυπώσεις ή τις συμβουλές σας. Κόβουμε το κασέρι σε λεπτές φέτες αν το έχουμε αγοράσει σε κομμάτι. Κόβουμε σε φέτες τις ντομάτες και αφαιρούμε τα σπόρια με τα χέρια μας. Στη συνέχεια, ταμπονάρουμε τις ντομάτες με χαρτί κουζίνας για να διώξουμε την περιττή υγρασία. Αν θέλετε να βλέπετε περισσότερες συνταγές, κάντε εγγραφή στο κανάλι του Φοντουρίσμου. Γράψτε μας στα σχόλια τις εντυπώσεις ή τις συμβουλές σας. Αλήφουμε το σκεύος με το μείγμα ελαιολάδου και βουτύρου. Στρώνουμε το πρώτο φύλλο. Βουτυρώνουμε ξανά. Επαναλαμβάνουμε τη διαδικασία με 5 από τα 6 φύλλα. Στρώνουμε δηλαδή 5 φύλλα κάτω, αφήνοντας τμήματα από αυτά να περισσεύουν έξω από το ταψί. Απλώνουμε τη μισή ποσότητα τυριού.
Από πάνω βάζουμε τις φέτες παστούρμα. Τοποθετούμε και τις φέτες της ντομάτας. Καλύπτουμε με το υπόλοιπο κασέρι. Διπλώνουμε προς το εσωτερικό τα τμήματα των φύλων, κλείνοντας την πίτα, βουτυρώνοντας ενδιάμεσα. Καλύπτουμε με το τελευταίο φύλλο, το οποίο φτάνει για να διπλώσουμε στα δύο. Αυτό προτιμώ να το κάνω, γιατί διπλώνοντας τα τμήματα των φύλλων της βάσης, καλύπτω επαρκώς την επιφάνεια της πίτας και έτσι το έκτο φύλλο, διπλωμένο στα δύο, την καλύπτει ικανοποιητικά. Βουτυρώνουμε ξανά. Χαράσουμε την πίτα με κοφτερό μαχαίρι. Και πασπαλίζουμε με τον παβαρουνόσπορο ή το σουσάμε. Ψήνουμε την πίτα σε προθερμασμένο φούρνο στους 170 βαθμούς για 40 με 45 λεπτά. Δεν χρειάζεται υψηλή θερμοκρασία στον φούρνο, αλλά ελεγχόμενη και κάπως χαμηλή, για να ψηθούν καλά και τα εσωτερικά φύλλα της πίτας. Αν σας άρεσε το βίντεο κάντε like και αν θέλετε να βλέπετε περισσότερες συνταγές, κάντε εγγραφή στο κανάλι του Φοντουρίσμου. Γράψτε μας στα σχόλια τις εντυπώσεις ή τις συμβουλές σας.